shadow carve across my mind, like filling up the canvas where my sailing ship sank. Έφτασα στο σημείο να θεωρώ το οτιδήποτε κάνω πως είναι λάθος, αφού δεν μου δόθηκε κάποιο πλάνο, και να ελπίζω πως θα μου ζητηθεί να προσπαθήσω με τις σωστές ενέργειες σωστό να προσεγγίζω. Και ζήτα μου κι άμα μπορώ θα βγάλω το αποτέλεσμα, να κάνω αυτό που θες, δεν μπορώ δίχως να έχω το έρισμα. Λυπάμαι για όλα αυτά που θα είχαμε, φοβάμαι πως είναι απ' τα λίγα πράγματα που δεν γυρνάνε τόσα χρόνια μετά, κι ακόμα τα ίδια σκατά, κουβαλώντας ίδια μυαλά, αποφεύγοντας πολλά. Μείναμε στη σειρά τόσο μακριά από το μπροστά, περιμένοντας κάτι να αλλάξει, να γίνουν όλα απλά. Όμως τσάμπα, ο χρόνος περνάει πιο αργά από πάντα. Είσαι μικρός ακόμα για να κάνεις κουμάντα στην πάντα, κι αν τύχον έτσι όπως φεύγεις αλλάξεις την οπτική, θα καταλάβεις ότι ζήτησα τόσα λίγα πράγματα σε καταστάσεις γάματα. Οι σκέψεις να μετρώνουν τα χαράματα και άτομα που αποκάλυψα φίλους μου. Τους είδα όταν είχα κάποιο πρόβλημα να βρίσκονται γύρω μου. Είδα να ζητάω μοναχά ένα πράγμα δίχως να έχω κάποια ελπίδα. Τα άλλη σελίδα δεν ζήτησα για καταιγίδα, μα βγήκα από αυτή την παγίδα. Και μέσω κάποιας πορείας ζήτησα να αλλάξουν πράγματα περί μου και βίας. Ζήτησα κόμματα σαν τη Χρυσή Αυγή να μην έχουν δείγμα εξουσίας. Όμως τίποτα από αυτά που ζήτησα δεν συνέβη. Φαίνεται πως η σαπίλα μονιματική γυρεύει, γι' αυτό πες αυτά τα λόγια σου. Όποιο και αν της παιδί, έχω με τα βιώματα μου να του γίνει συμβουλή. Και πράγματα που ζήτησα σε όλα αυτά τα θέματα, το πώς να μην ελπίζω και τόσο μονάχα έμαθα. Απέτηση μην έχω απ' τους άλλους μόνο να δώσουν. Αίτηση κι όχι υποχρέωση το αν θα εκδώσουν. Από τις θυσίες που κάνα σε όλα αυτά τα θέματα, το πως να μην ζητάω κάτι πίσω μονάχα έμαθα. Αντάλλαγμα μην περιμένω από τη θυσία, παλεύοντας να μείνει αναλύωτη η ουσία. Κανένας δεν μου ζήτησε να παίξω, δεν βίωσα τον πόλεμο, τη ζητιανιά ήμουν πάντα στην απέξω. Παράπονο δεν έχω ποτέ μου, εγώ δεν προτρέχω στο δίπλα χωρίς να μου το ζητήσει. Συνεχίζω να προσφέρω, συνεχίζω να δίνω πάντα απλόχερα. Συναισθήματα προσέχω για να έχω, δεν στερίζω μέσα σήματα. Άτομα τι να πούνε δεν μου το ζητάει κανείς, μα φυσικά αυτονόητα πράγματα που έπρεπε να τα σκεφτώ, πως έξω από εκκλησία να κάνω εγώ σταυρό, όπως να πλένω χέρια πριν το φαγητό και τα δόντια το βράδυ πριν πες εγώ να κοιμηθώ. Έμαθα ότι η ευγένεια είναι πάντα κάτι ψεύτικο, και για να πας μπροστά χρειάζεσαι μόνο ένα έντυπο. Η ρουφιανιά πως τώρα πια πληρώνεται, και οι πολιτικοί στα φάνερα τώρα λαδώνονται. Την κοπελιά τυχή την ψήνα μην ονοματίσω, δεν μου το ζήτησε κανείς, θέλω να την κερδίσω. Έμαθα πως πρέπει να ενδώσω και πως στο τέλος κάθε ραντεβού εγώ πρέπει να το πληρώσω. Το σεβασμό που έχω λάβει τον έχω επιστρέψει, και πως για να πας μπροστά χρειάζεσαι οξυμένη σκέψη. Να κοιτάω το ρολόι, η ώρα κύλησε, δίνω αγάπη μα κανένας δεν τη ζήτησε. Από τα πράγματα που ζήτησα σε όλα αυτά τα θέματα, το πως να μην ελπίζω και τόσο μονάχα έμαθα. Απέτηση μην έχω απ' τους άλλους μόνο να δώσουν. Αίτηση κι όχι υποχρέωση το αν θα εκδώσουν. Από τις θυσίες που κάνα σε όλα αυτά τα θέματα, το πως να μην ζητάω κάτι πίσω μονάχα έμαθα. Αντάλλαγμα μην περιμένω από τη θυσία, παλεύοντας να μείνει αναλύωτη η ουσία. Filigree and shadow carve across my mind, like filling up the canvas where my sailing ship sank.